αν υπάρχουν στιγμές φωτεινές. Δεν ξέρω πια τι κι αν υπάρχουν κρύες νύχτες εστές. Δεν ξέρω πια μες στο μυαλό μου γυρίζουν σκηνές. Δεν ξέρω πια από παλιές ταινίες κρυφτοκικές. Δεν ξέρω πια είπες πως θα βοηθήσεις. Πάμε στο λάκκο με ρηχτείς. Ανάβεις φωτιές εκεί που έλειπες θες. Η ζωή μου όλη ένα χλώτα στο κρύο. Κατάντησε ψυχιατρίο. Δεν με νοιάζει ο μόνος τα μεγάλα δύο. Βουλιάζω ακυβερνήτο πλοίο και στο σκοτάδι βλέπω καλά. Δεν με ξέρω πια κι απ' το φεγγάρι να την πίσω πλευρά. Δεν με ξέρω πια κατρακυλά στους δρόμους της συμφοράς. Δεν με ξέρω πια φρένα διαβάζω πάω τυφλά. Δεν με ξέρω πια είπες πως θα βοηθήσεις. Πάμε στο λάκκο με ρίχνεις. Ανάβεις φωτιές εκεί που έλειπες θες. Η ζωή μου όλη ένα χνότα στο κρύο. Κατάντησε ψυχιατρίο. Δεν με νοιάζει ο μόνος τα μεγάλα δύο. Βουλιάζω ακυβερνητό πλοίο. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Καλημέρα σε όλο τον πλανήτη. Μενάς. Καλημέρα στη βροχερή Θεσσαλονίκη. Δεν χρειάζεται να σας τα πω εγώ. Τα βλέπετε και τα διαπιστώνετε μόνοι σας. Με την πρώτη ψυχάλα, με την πρώτη σταλαγματιά, σταλαγματιά. Γινόμαστε. Τι γινόμαστε, έλα μου ντε. Δεν γίναμε και ποτέ. Anyway, τα καταφέραμε, τα καταφέραμε. Πολλοίς κόσμος έξω είναι. Τα λέμε στο τρέξιμο στην κυριολεξία, διότι οι μεταφορές, οι συγκοινωνίες, οι μεταβάσεις δυσκολεύουν όλοι τι περισσότερο από την καθημερινότητά μας. Αρκετή κίνηση, φαντάζομαι και περιφερειακό θα γίνεται καλό τουρλουμπούκι. Ο ασφαλέστερος και ο γρηγορότερος μάλλον τρόπος για να μετακινηθείς είναι τα πόδια. Κατεβαίνεις σε κάποια φάση και λες θα το πάρω, θα το κόψω. Τα καταφέραμε βέβαια, φτάσαμε στο στούντιο. Κάναμε μια μισή ώρα από Σταυρούπολη. Εντάξει, μπορείς σιγά σε μια μισή ώρα που πηγαίνεις Κοζάνη φτάνεις. Τι ραδιοφωνά έχεις στην Κοζάνη, αν είναι να το υιοθετήσουμε ρε παιδιά. Όπως και να έχει, εμείς δεν λείψαμε ποτέ. Είμαστε εδώ παρόντες στο ψυχιατρίο, κυρίες και κύριοι, της Τεταρτούλας. Οπλιστείτε με υπομονή. Τα παγώ και ξεθύμανα, δηλαδή αυτό ήταν. 2-3 λεπτά χρειάζονται. Δεν είναι... Και καλό είναι να εκτονώνεσαι και να ξεσπάς. Αλλά όχι σε αυτούς που σου φταίνε. Τα λες έξω ρε παιδί μου, φώναξε στον δρόμο. Μια χαρά θα σου φύγουν και μετά η μέρα θα κυλήσει περίφημα και εξαιρετικά. Ρε μαριονέτες, δεν με νοιάζει ο πόνος, δεν με νοιάζει ο πόνος. Έτσι. Αχ, λίγο Boy George να μας φτιάξει την ψυχούλα. Ποιος το περίμενε. Το κάρμα, ε. Κάρμα, καμίλιον. Τεταρτούλα σήμερα στα μέσα της εβδομάδος, με αλλαγή και ανατροπή στο σκηνικό του καιρού. Φύγαν οι ωραίες ημέρες, είχαμε επιδείνωση. Μια επιδείνωση και μια αλλαγή στις καιρικές συνθήκες, οι οποίες για κάποιο λόγο αυτή τη φορά δεν έχουν ονοματιστεί. Μέχρι τώρα γνωρίζαμε ότι κάθε έκτακτο καιρικό φαινόμενο, τι έκτακτο, φυσιολογικό πάντα για την εποχή, είχε αποκτήσει μια ταυτότητα. Είχαμε, ξέρω εγώ, τον Αιτεοκλή, που ήταν και φίλος μας ακουρατής στο λόγο επειδή.
οι συγκεκριμένες καιρικές συνθήκες και το συγκεκριμένο καιρικό φαινόμενο δεν έχει ένα όνομα και είχα ξεχάσει κιόλας και πού βρισκόμαστε. Ποιο ήταν το προηγούμενο, να βρούμε ένα δικό μας βρε παιδί μου, γιατί το κάνουμε κάθε φορά, δίνουμε τις προτάσεις μας. Άμα στερέψαν από ιδέες, πάντα υπάρχει το κοινό του ψυχιατρίου και τις σελιδούλες μας του λόγου επειδή, που μπορεί να εφοδιάσει με σκέψη ένα think tank γενικότερα με βάση τις αθλητικές συνθήκες, με βάση την αθλητική μας πραγματικότητα. Πάντα μπορούμε να ονοματίσουμε ένα καιρικό φαινόμενο με έναν ποδοσφαιριστή, μπασκετμπολίστα ή οποιοδήποτε θέλετε του παρελθόντος. Συνήθως ποδοσφαιριστές είναι αυτοί που καταλαμβάνουν τη μερίδα του λέοντος στη σκέψη μας. Αλλά σε ποιο γράμμα μείναμε, αυτό δεν έχω προσδιορίσει, το έχω ξεχάσει. Ας μας βοηθήσει η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Κακές καιρικές συνθήκες που ασφαλώς θα επηρεάσουν σήμερα και την διάθεση, αλλά νομίζω και την μετάβαση αρκετών στο γήπεδο της Τούμπας, καθότι ο ΠΑΟΚ αγωνίζεται σε 9.30 απέναντι στον Παναθηναϊκό για τον πρώτο πρωινή τελικό. Λίγο που υπάρχει έτσι μια δυσαρέσκεια για την αγωνιστική εικόνα της ομάδος, λίγο ότι το βράδυ στο γήπεδο της Τούμπας θα έχει 2-3 βαθμούς, αλλά η αίσθηση θα είναι ψιλομοίων σε συνάντηση με την υγρασία. Νομίζω ότι θα αποτρέψει αρκετό κόσμο που υπό άλλες συνθήκες θα ήταν στα κάγκελα. 5 βαθμούς μας δίνει για το βράδυ, 5-4, και την αίσθηση στο μείον 1 και στο μείον 2. Παναγιά και Χριστέ, 5 με 6 μποφόρια θα φυσάει κιόλας. Ρηπές ανέμου 70 χιλιόμετρα, Παναγιά και Χριστέ. Για να τρώει κλίση είναι ο άνεμος, ο στρατηγός άνεμος. Τι να κάνεις που άλλα κάποιοι θα πούνε, άσε μας ρε μπαμάριδι τώρα να πούμε εμείς εδώ. Δεν μας άμα από χιόνια και από κρύα, και είναι και μια πραγματικότητα. Πολλές φορές οι φιλάθλοι όλων των ομάδων έχουν επιδείξει απαράμιλο σθένος προκειμένου να βρεθούν κοντά στην αγαπημένη τους ομάδα και να την υποστηρίξουν χωρίς να λογαριάζουν χιόνια και κρύα. Φαντάζομαι ότι θα αποτελέσει μια μικρή δικαιολογία δηλαδή για όσους είναι λίγο χολωμένοι, όπως προείπαμε, από την κακή αγωνιστική εικόνα του τελευταίου μήνα. Να μην πάνε και να προτιμήσουν τη ζεστασιά του καφενείου χωρίς τσιγάρι, λα βεβαίως, βεβαίως πλέον. Χωρίς, έχετε παρατηρήσει, χωρίς τσιγάρι, λα. Στα καφενεία έχει κρύο. Δεν είναι το ίδιο. Παλιό τώρα, εκεί άλλο τσιγάρο, παπαπούφα να πούμε. Να η κάφτρα, να το ένα, να το άλλο. Μπορούσε ο μαγαζάτορας να εξοικονομήσει και ενέργεια. Καταλαβαίνετε, και μετά φτάνουμε, κόβονται τα δέντρα στον Αμαζόνιο και έχουμε και την κλιματική αλλαγή. Όλα από εκεί ξεκινάνε. Είναι μια πολύ ευθεία και νοητή απεικόνηση των πραγμάτων. Ψυχιατρία χωρίς σταυροκόλκα. Και σήμερα είπαμε εβδομάδα χωρίς σταυροκόλκα. Θα είμαι και μόνος μου κιόλας. Στο λόγο επειδή το πρωί όλοι ερχότανε. Τώρα ψάχνω κόσμο. Ένας με είπε, ένας φίλος μου είπε, έπαθα λουμπάγκο. Μόλις του έστειλα μήνυμα, λέω, άρχισα κι εγώ τις γαλιφιές. Έλα γόρι μου, αυτό παιχταρά μου, είσαι ο καλύτερος. Μεσέρα οι εκπομπές είναι ασυναγώνιστες. Ασυναγώνιστες. Λέει, μόλις έπαθα λουμπάγκο. Καταλαβαίνετε, σε λίγο θα παίρνουν χαρτί από τον γιατρό για να μην έρχονται όταν χρειαστεί να κληθούν το έξω εκπομπιακό πλήθος του ψυχιατρίου. Αλλά μαζί θα πάμε και παρεούλα τους ή άλλους. Όπως πράττουμε εδώ και κάποιους μήνες από την νέα μας συνθήκη, αλλά και παλαιότερα με τη συντροφιά την οποία συνεχίζουμε να έχουμε, βέβαια εννοείται, για ακόμη μια φορά στους δρόμους της πόλης που κυκλοφορώ. Μπάμπης ακούγαμε το πρωί. Εντάξει παιδιά, να σταματήσει αυτό το καλαμπούρι, οκ. Okay. Δεν ξαναπάω το πρωί. Το κάρμα μου είναι για απόγευμα, τον απογευματινό βραδινές ώρες. Είμαι κατά τις μέρες που οι μετακινήσεις είναι λίγο δύσκολα.
μνημονεύουμε τα όμορφα πρωινά που σε 10 λεπτά ήσουν, στα φυσιολογικά δηλαδή, στην ώρα σου και στη δουλειά σου. Να δικαιολογήσετε σήμερα τους ανθρώπους που θα αργήσουν στα ραντεβού, στις εργασίες ή οτιδήποτε έχετε προγραμματίσει. Είναι, θα έχει μια δυσκολία το πράγμα. Θες το λιγότερο ένα μισάωράκι νωρίτερα από αυτό που έχεις υπολογισμένο για να είσαι πάλι νωρίτερα. Τουλάχιστον ελπίζουμε να προχωρήσει η μέρα χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Καταλαβαίνετε, ιδιαίτερα προβλήματα, ένα γίνει καμιά στρακαστρούκα στο περιφερειακό, αυτό είναι το μόνιμο. Δεν έχω κοιτάξει, μπορεί και να έχουμε, ας ελπίσουμε να αποφευθούν τέτοια πράγματα. Κυπελάκι λοιπόν εκεί σήμερα, έχουμε να δούμε το κάτι της μας. Χθες είχε Λαμία Ολυμπιακό 0-0. Σήμερα έχει τον ΠΑΟΚ στις 9.30 με τον Παναθηναϊκό. Είναι το σημαντικότερο παιχνίδι αυτής της φάσης. Και προσπαθώ τώρα να κερδίσω χρόνο για να θυμηθώ. Να γουγκλάρω το παιχνίδι που προηγείται της αναμέτρησης του δικεφάλου του Βόρα. Πανετολικός ΑΕΚ στις 5. Γιατί το κάνανε έτσι αυτό δηλαδή, τι? Συνήθως τα παιχνίδια το ένα ακολουθεί το άλλο για να υπάρχει και μια ροή, να είναι το λεγόμενο LinkedIn. Να διατηρήσεις έτσι τη θέρμη. Σου λέει ο άλλος, παιδί μου θα κάτσω ας πούμε Φερρυππίν Πανετολικό ΑΕΚ να δω στις 5, θα δω και στις 7.30 το ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός. Τώρα αυτό το κενό δεν μπορώ να το καταλάβω. Τι είχε κατά νου η... όχι διοργανώτρια αρχή, φαντάζομαι περισσότερο το συνδρομητικό κανάλι το οποίο μεταδίδει τα παιχνίδια. Υπάρχει ένα κενό, μια μηχανία δηλαδή. 5-7 θα τελειώνει το Πανετολικό ΑΕΚ για 2 ώρες. Και να πω εντάξει, κάτι παραπάνω θα γνωρίζουν. Αλλά είναι άσχημη ώρα για άλλους 9.30 ώρα και στο σπίτι να το δεις. Μπορεί να αρχίσει να πιάνει και λίγο έτσι. Να γέρνεις τον καναπέ και να αρχίζει να τρέχει και λίγο σαλάχια. Αν είναι σαλάχι σιγά μην τρέχει και ζαργάνα. Αν είναι και λίγο έτσι τσούκου τσούκου το ματσάκι επηρεασμένο και αυτό από τις καιρικές συνθήκες. Εμείς βέβαια επειδή πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι και επειδή είναι το καθήκον μας να στεκόμαστε κοντά στα γεγονότα, θα τα δούμε όλα. Σήμερα δεν έχουμε και πρόβα, μια χαρά. Όλα καλονισμένα. Και η Euroliga έχει, ίσως γι' αυτό όχι. Η Euroliga νομίζω ότι δείχνει Νόβα ούτως ή άλλως. Στις 8 ο Παναθηναϊκός παίζει με τον Ερυθρό Αστέρα. Χτες ο Ολυμπιακός έχασε από την Ζαλγκίρης. Αλλά το καλύτερο του μάτς ήταν το ότι είδα μια φωτογραφία και βαριά ήταν κιόλας. Υπέστη ο Ολυμπιακός 94-69. Είδα μια πολύ ωραία φωτογραφία του Πρίντεζη, ο οποίος ήταν εκτός αποστολής και παρακολουθούσε το μάτς σε κάποιο καφέ κάνοντας ναργιλέ. Ναργιλέ, ότι ο οποίος απαγορεύεται με βάση τον αντικαπνιστικό. Γι' αυτό όχι για το ότι είναι βλαβερός και. Εντάξει, ψηλό, όλοι οι παίχτες από ό,τι μαθαίνω καπνίζουν εν τω μεταξύ. Εντάξει, ψηλό όλοι. Γενικότητα, αλλά αρκετοί. Γενικά σε όλες τις ομάδες. Έχω την εντύπωση ότι ο άλλος είναι αθλητής, αυτό και τέτοια ιστορίες. Δεν ξενυχτάει, δεν πίνει. Αν πεις άμα ξενυχτάς και πίνεις, θα κάνεις και ένα τσιγαράκι, πώς θα γίνει? Λέτε γι' αυτό να εφαρμόσει και ο αντικαπνιστικός για να μπορέσουν οι ποδοσφαιριστάς μας να είναι πιο προσιλωμένοι και να έχουν μεγαλύτερες αντοχές. Μπορεί. Και γενικά έχουν βγει και ρεπορτάζ, αυτά που λέγαμε εμείς εδώ από την εκπομπή, ότι
αντικαπνιστικό, μετά από κάποια στιγμή, είτε αρχίζει στη ζούλα, έλα αυτό, ιστορίες τέτοια. Δικαιώνουν δηλαδή την, το ψυχιατρίο που έχει μάτια, είναι μέσα στον κόσμο και πάντα σας μεταφέρει πρώτο, μπορεί και δεύτερο, μπορεί και τρίτο τα γεγονότα, αλλά είναι εκπομπή αίσθησης, οσμίζεται το κλίμα πάνω απ' όλα. Τεταρτούλα σήμερα. Τετάρτη 5 του Φλεβάρι του 2020. Ό,τι να είναι το μεταξύ, λέω τι γίνεται ρε παιδί μου. Έβαλα στο εορτολόγιο να δω τι έχουμε σήμερα. Μου είχαν το Νοέμβριο για κάποιο λόγο. Όχι ρε παιδιά, Φλεβάρι έχουμε. Εντάξει, και λέω πάλι καλά που δεν το δώσα λάθος. Αγίας Αγαθίστης Μάρτυρος είναι σήμερα. Εορτάζουν η Αγαθή, η Αγαθούλα, η Αγαθό, η Αγαθία, η Αγαθίτσα. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλες τις εορτάζουσες. Είναι Παγκόσμια ημέρα ασφαλούς πλοήγησης στο διαδίκτυο. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Γιατί να το γιορτάζουμε? Γουγκλάρισμα δηλαδή, ε? Η μέρα λέει αυτή αποτελεί εφαλτήριο ευαισθητοποίησης μικρών και μεγάλων στα θέματα που αφορούν την ασφαλή και ηθικά σωστή χρήση του διαδικτύου, του κινητού τηλεφώνου και όλων των διαδραστικών τεχνολογιών που είναι πια κομμάτι της καθημερινότητάς μας. Πια στο αυγό και κούρευτο. Αλλά να το γιορτάσουμε, παιδιά, από τη στιγμή που δεν είναι αργία όμως. Εντάξει, τι εορτάσουμε, πρέπει να του δώσουμε μια δέουσα σημασία. Μπορούμε να καθιερώσουμε και μία όσον αφορά το διαδίκτυο, ας πούμε, και τα διαδραστικά μέσα, και μία εορτή του να μην μοιράζουμε ψόφο μία ημέρα. Γίνεται αυτό έτσι, να ανοίξουμε, ας πούμε, τις τα news feed μας και να μην δούμε ψόφους, καρκίνους, ιστορίες. Θες να και παγκόσμια μέρα κατά του καρκίνου, ε? Τουλάχιστον αυτή τη μέρα, ας πούμε, μην μοιράζουμε έτσι, με περίσσια αγάπη που κατέχουμε για τον συνάνθρωπό μας και όλα αυτά τα ταπεινά μας ένστικτα τα οποία έχουν βγει στην επιφάνεια με τις νέες τεχνολογίες. Είναι το motivation της ημέρας, κυρίες και κύριοι, από τον Μπάρκ Μπατμανίδη, προσφορά εμού του ιδίου. Καλή περίσσο τον φίλο μου τον Αριστίδη που λέει, ρε Μπάτμαν, ανάμεσα στα δύο μάτς που αναρωτήθηκα, γιατί υπάρχει κενό στο Πανετολικό ΑΕΚ και το ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός, έχει My Style Rocks. Συγγνώμη για την παράληψη, δεν το έχω πάρα πολύ παρακολουθήσει εφέτο, αλλά νομίζω ότι σήμερα θα είναι μια πάρα πολύ καλή αφορμή να ξαναξεκινήσω. Όντως, εντάξει, σιγά μην βλέπαμε μπαλίτσα. Καλημερίζω τον φίλο μου τον Κώστα που λέει, καλημέρα Μπάμπη, ραδιοφωνικό κόσμημα, ραδιοφωνικό μπριγιάν. Μ' αρέσει, να το καθιερώσω. Σαν πατούλης τώρα αισθάνομαι, πατούλενα μάλλον περισσότερο, έτσι, με τα μπριγιάν και τα κοσμήματα. Με καλά ακούσουμε ιστορικό γεγονότο, έτσι που αξίζει να μνημονεύσουμε στο ξεκίνημα της εκπομπής και μετά θα εισέλθουμε, ας πούμε, στα πάρα πολύ σπουδαία. Δεν έχει και κάτι. Ωραία αυτό, να ακούς ένα σταθμό, να ακούς μια ενημερωτική εκπομπή και ας λέει, δεν έχει τίποτα, μην στεναχωριέστε. Κάντε κάτι άλλο. Τα κουράγια μας να στείλουμε στο δοκιμαζόμενο ομοιοπαθή κόσμο το λεωφορείο. Αν μας ακούει καμιά ψυχούλα, σε καταλαβαίνω ψυχούλα μου εκεί έξω, να ξέρεις, μαζί σου είμαι. Μην νομίζω ότι κάνω εκπομπή στο ραδιόφωνο και παίρνω δισεκατομμύρια. Μπορεί να παίρνω βέβαια, αλλά παραμένω ένας ταπεινός
ένας με τον λαό. Διαβάζαμε χθες και για τα μνημόνια που θα επέλθουν στα ποδόσφαιρα. Υποχρεισμό, λέει, από την Ευρώπη για όσους δεν τηρούν τους κανόνες. Και τσέτερα και τσέτερα. Ουσιαστικά δεν διαπιστώνουμε καμιά ιδιαίτερη πρόοδο πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα. Πάντως υπάρχει πλάνο τριετίας, υιοθετούν ας πούμε και οι κυβερνητικοί την ρητορική των προέδρων που τα προηγούμενα χρόνια έτσι θέτανε τα πλάνα. Όταν ναυαγούσαν τα προηγούμενα, πάντα ερχόταν με ένα καινούριο πλάνο τριετίας. Διότι ούτως ή άλλως και η συνεργασία με, με τους διεθνείς ποδοσφαιρικούς οργανισμούς, υπάρχει συνεργασία εντός εισαγωγικών και η εποπτεία τρόπων την α. Αλλά ουσιαστική πρόοδο δεν διαπιστώσαμε. Νομίζω ότι χρόνο με το χρόνο καταφέρουμε και το βουλιάζουμε ακόμα περισσότερο το πράγμα. Το βουλιάζουμε. Εμείς δεν είμαστε. Δεν ευθυνόμαστε. Πουδενή οι άνθρωποι που κρατάνε τις τύχες του ποδοσφαίρου. Λίγο ηρέμησε τώρα η κατάσταση αυτή την εβδομάδα. Αλλά μπορεί να είναι η ηρεμία πριν από την καταιγίδα. Ποτέ δεν ξέρεις. Είχαμε και μέσα σε όλα αυτά την τοποθέτηση της κυρίας Μαρούπας της περιβόητης, ότι ενδεχομένως θα κάναμε και λίγο λάθος με τον ΠΑΟΚ όσον αφορά την γνωμοδότησή μας. Εντάξει, ωραία, αυτά συμβαίνουν τώρα, ανθρώποι είμαστε. Κάπως έτσι δηλαδή το βλέπω να γυρνάει τούμπαλιν το σκηνικό. Κι αν είπαμε και μια κουβέντα, ρε παιδί μου, και ρίξαμε και καμιά ομάδα στη Β' Εθνική Φερρυππίν, νερό και αλάτι, όπως έγινε στην περίπτωση του Ηρακλή, διότι εκ των υστέρων βγήκαν εκεί οι θύνοντες, οι αρμόδιοι, και είπαν ότι μάλλον οι αποφάσεις που βγάλαμε εναντίον του Ηρακλή, το λίγο καταδικαστικές και όχι αντιπροσωπευτικές και όχι αξιοκρατικές και δίκαιες τροποντινά. Το θέμα είναι ότι ο Ηρακλής αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο χαμηλότερο βάθρο της ιστορίας του, με μια σειρά και μια αλληλουχία γεγονότων, μεταξύ αυτών φυσικά και καταδικαστικακές. Δηλαδή καταδικαστικακές, να το, κάπως φτιάχνεις ας πούμε καινούριες λέξεις, αποφάσεις. Είμαστε 10 και μισή, θα κάνουμε το πρώτο μας γελιματάκι, θα ανασκουμποθούμε, θα σηκώσουμε μανιχάκι με την πολύ σπουδαία επικαιρότητα, το προήμιο αυτής της εκπομπής και της ημέρας όσον αφορά την ατζέντα είναι κάπως έτσι καμωμένη. Μαζί μας σε αυτήν την πρώτη ώρα. Η Πεζό Γιαννίρης. Στη Δυτική Θεσσαλονίκη η Πεζό Γιαννίρης σας προσφέρει απόσυρση και ανταλλαγή στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Αν σκέφτεσαι να αγοράσεις το νέο 208 ή SUV 2008 και θέλεις να ανταλλάξεις το παλιό σου αυτοκίνητο, η Πεζό Γιαννίρης σου έχει τη λύση. Φέρε μας το παλιό σου αυτοκίνητο και φύγε με το μοντέλο της επιλογής σου. Σε αυτοκίνητο πάντα, το καταλάβατε, που τα σκέφτομαι ώρες ώρες. Και ο Όμιλος Επιχειρήσεων Σιαμάτρα εδώ και 35 χρόνια δημιουργεί δυναμικά στην Ελλάδα και τα Βαλκάνια, παρέχοντας τον τρόπο και τα μέσα για τη διαμόρφωση του εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Γύψος Ανίδες Ψεδοροφές αναλαμβάνει ξενοδοχεία, εμπορικά κέντρα, οικίες και καταστήματα. Στο 6ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Λαγκάδα, στην Ευκαρπία, στο 2310-6861-42. Πόρε χαρτιά, πόρε χορηγή! You
Και τα Welcome Stores Αλεξιάδη με μια χτύπητη προσφορά. Ασυναγώνιστη Hitachi τηλεόραση 50 inch on Ultra HD 4K Smart Wi-Fi USB δορυφορικό δεκτική λειτουργία PVR μόνο 299 ευρώ. Και αξεχάρι στο γήπεδο, τι απακάρι στο γήπεδο, θα το έχεις στο γήπεδο μέσα στην... μέσα στο σαλόνι σου. Η Σωτηριάδης Data Spot. Ποιο όνομα σου έρχεται όταν ακούς ταμιακές μηχανές? Είναι ρητορική τώρα η ερώτηση. Η απάντηση είναι αυτονόητη. Data Spot Σωτηριάδη, γιατί σου δίνει τις καλύτερες δυνατές τιμές σε όλα τα επώνυμα μοντέλα ταμιακών και γιατί παρέχει υπεύθυνη τεχνική υποστήριξη την ώρα που τη χρειάζεσαι. Στη Λεωφόρο Καλλιθέας 6. Έχουμε λεωφόρο. Φανταστείτε μια λεωφόρο. Έχουμε και εκείνη Data Spot Σωτηριάδη. Λεωφόρο Καλλιθέας 60 στους Αμπελόκηπους και στο ηλεκτρονικό κατάστημα sotiriadis.com.gr. Θα πάμε να κάνουμε την πρώτη μας μικρή ανάπαυλα. Να πιούμε και μια. Δεν πρόλαβα. Μπήκα τόσο φουριόζος, τόσο φορτσάτος. Είμαι και μοναχούλης. Και πια μια τζούρα καφέ, ρε παιδιά, να πούμε λίγο καφεδάκι. Μείνετε συντονισμένοι, το ψυχιατρίο επιστρέφει στα ότα τας Λίαν, στα ότα σας, Λίαν συντόμως. Ίτσα, ίτσα, λίτσα, λίτσα, δεν το λέει τώρα, αλλά βιάζομαι γιατί πρέπει να... να κάνω το on, έτσι λέγεται στην ραδιοφωνικο-παραγωγιακή γλώσσα. Το πάσιμο στην, στο δεύτερο μισάωρο της πρώτης μας ώρας. Καλημερίζουμε τον κόσμο που μπαίνει όλο και πιο δυναμικά στην παρεούλα. Για τους κακεντρεχείς που λένε ότι η απουσία του Σταύρου αυτή την εβδομάδα έχει να κάνει με το ότι μπορεί να το έκατσε βαρύ το αποτέλεσμα της Κυριακής στο ΆΚΑ. Δεν υφίσταται κάτι τέτοιο. Ούτως ή άλλως το είχε προαναγγείλει, δηλαδή από την προηγούμενη εβδομάδα είπε πολύ φυσιολογικά everybody takes day off except to me. Show. Το show το πραγματοποιούμε μόνοι μας. Ψυχιατρία ακούτε κυρίες και κύριοι, εδώ στο Λίμπερο 107,4, Μπαμπής Μακμανίδης, μόνος αλλά μαζί. Καλημερίζω τον φίλο μου τον Αναστάσιο, συμπολεμιστή στο στρατό. Καλημέρα λέει και από μένα ρε κόσμημα. Είσαι πολύτιμος βράχος βέβαια, όχι πολύτιμος λίθος. Εντάξει, κάτι είναι και αυτό. The Rock, The Rock. Μια πάρα πολύ ωραία ειδησούλα την οποία την θέσαμε και για σχολιασμό στην σελίδουλό μας, το λόγο επειδή έχει να κάνει με μια σαλαμάνδρα φίλη μας, πολύ φίλη μας, η οποία η βαλκανική, προφανώς τι θα ήταν, εντάξει, η βαλκανική λέει σαλαμάνδρα σπηλαίου σημείωσε ρεκόρ τεμπελιάς. Έμεινε ακίνητη για 7 ολόκληρα χρόνια στο ίδιο σημείο. Θα ήθελα στην επόμενη ζωή, αν υπάρχει επόμενη ζωή, να γίνω βαλκανική σαλαμάνδρα, ξεκάθαρα. Πρόκειται λέει για ένα μικρό τυφλό και λευκό αμφιβείο που ζει πάνω από 100 χρόνια. Άρα μπροστά στα 100 χρόνια τι είναι 7 χρόνια κινησίας. Μέσα στο απόλυτο σκοτάδι. Πότε λέει τρώει και πότε ζευγαρώνει. Όντως δηλαδή είναι μια πορεία. Επίσης αυτό που κάναμε στο λόγο επειδή είναι να θέσαμε στο φιλο ακουάμων κοινό την ερώτηση. Με ποιον παίχτη θα μπορούσατε να την παρομοιάσετε τη βασιλική σαλαμάνδρα? Τη βαλκανική, όχι βασιλική, αλλά βασιλικά κάθεται και βασιλιάδες τα χρόνια στην κάρεκλα. Με ποιο ποδοσφαιριστή που διακρινότανε ενδεχομένως για την ακινησία του μέσα στους αγωνιστικούς χώρους ή και όχι θα μπορούσατε να την παρομοιάσετε? Στη Βοσνία Ζεγοβίνη, καλύφθηκα. Αλλά εν τω μεταξύ, πώς μπορείς να έχεις συνειδητοποιήσει, να έχεις αντιληφθεί, να έχεις ερευνήσει ότι η συγκεκριμένη σαλαμάνδρα παρέμεινε 7 χρόνια ακίνητη?
ερευνητές λέει με επικεφαλής τον Γκέργκελι Μπάλατς. Εντάξει, θα μπορούσε να είναι εξάρι, οκτάρι. Στιχόβεν, δε, ο Γκέργκελι Μπάλατς. Έκαναν λίγη τη σχετική δημοσίευση στο περιοδικό Ζωολογία, Journal of Zoology, σύμφωνα με το New Scientist και τη Βρετανική Independent. Όλοι έχουν μπει μέσα. Μελέτησα, λέει, ένα συγκεκριμένο είδος σαλαμάνδρα, τόλμ ή πρωτέα. Δεν είχαμε χορηγό πρωτέα. Δεν ξέρω, τον έχουμε ακόμα. Αλλά φέρνα τα παιδιά σας εδώ, θα παραμείνουν ακίνητα στην ίδια θέση. Όχι, εντάξει. Που ζει, λέει, σε υδάτινα σπήλαια της Βοσνίας Ερζεγοβίνης με την ονομασία Βρούλιακ 1. Τι είναι ο παδός της ΑΕΛ, είναι? Τα εν λόγω μικρά και τυφλά, λέει, λευκά αμφιβία ζουν πάνω από 100 χρόνια μέσα στο απόλυτο σκοτάδι, χωρίς τροφή για αρκετά χρόνια, ενώ ζευγαρώνουν κατά μέσο όρο μόνο μια φορά στα 12,5 χρόνια. Πού να βρουν χρόνο τα καημένα, δηλαδή. Για ζευγάρωμα, δηλαδή. Αν κάνεις 7 χρόνια να μετακινηθείς, πόσα χρόνια θα κάνεις για να καταλαβαίνεις? Άρα στα 100 χρόνια δηλαδή θα ζευγαρώσουνε 8 φορές, παιδιά, το βρήκα μόνος μου και μάλλον είναι σωστό κιόλας. Οι επιστήμονες που μελετούν για χρόνια αυτά τα συνείδηστα πλάσματα διαπίστωσαν, δηλαδή, μπορεί να υπάρχει το ακίνητο ζωντανό, αλλά υπάρχει και ένας ακίνητος επιστήμονας ο οποίος κάθεται και μελετά μη τυχόν και μετακινηθεί. Διότι προφανώς θα θέλει 24 ώρες παρακολούθηση. Μην κάνει κανένα βήμα και το χάσουμε. Φαντάσου τι ήλιγκο θα πάθει το καημένο το ζωάκι άμα μετακινηθεί ένα εκατοστό. Μπορούμε να την ονομάσουμε και λίγο ΟΑΣΤ ενδεχομένως στην σαλαμάνδρα. Να την υιοθετήσουμε, ρε παιδί μου. ΟΑΣΤ σαλαμάνδρα. Οι επιστήμονες που μελετούν, λέει, για χρόνια αυτά τα συνείδηστα πλάσματα διαπίστωσαν ότι σε διάστημα μιας δεκαετίας μετακινούνται το πολύ 10 μέτρα. Μου θυμίζει και κάτι φίλους μου, δηλαδή, στο παρελθόν. Όμως μια συγκεκριμένη σαλαμάνδρα φαίνεται να μην έχει κουνηθεί από τη θέση της για τουλάχιστον 7 χρόνια. Και πού να πάει, δηλαδή, και τι να κάνει μες στη σπηλιά. Μαζί σου, σαλαμάνδρα. Εμείς, όπως προείπα, ζητήσαμε από τον κόσμο να παρομοιάζει τη σαλαμάνδρα με κάποιον ποδοσφαιριστή και τις αγωνιστικές του, έτσι, εκφάνσεις εντός γηπέδου. Και όχι μόνο, βέβαια, γιατί κάποιοι και αρκετοί ήταν αυτοί παρομοιάσανε την σαλαμάνδρα με τον Προκόπη Παυλόπουλο. Πόσα χρόνια, 5 έκατσε στην Προεδρία, εντάξει, εντάξει. Ο φίλος μας ο Νικόλας μας γράφει για τον Μίκι Κουίν, έλα ρε, τη σεντερφοράρα αυτή, να αρχισκόρερ, πως λέμε, ας πούμε, αρχικελευστής της Premier League στο παρελθόν. He's fat, he's round, he's scores in every ground. Μάλλον είχε μια στατικότητα, ρε παιδί μου, μέσα στο παιχνίδι του, αλλά το παστέλωνε όταν χρειαζότανε. Όχι στον ΠΑΟΚ όταν είχε έρθει εκείνα τα παλιά τα χρόνια. Η φίλη μας Ειρήνη παρομοιάζει σαλαμάνδρα με το Μάριο Οικονόμου. Ο φίλος μας ο Βασίλης με το Λεβέκ. Εκατσακίνητος πάνω στο συμβόλαιο. Καμιά επταετία μπορεί να έχει συμπληρώσει και να μην το έχουμε πάρει χαμπάρι. Ο φίλος μας ο Γιώργος με τον Ντουάρτε. Ο φίλος μας ο Νίκος παρομοιάζει σαλαμάνδρα, την ακίνητη σαλαμάνδρα της επταετία τώρα. Δεν θέλω τέτοια, δεν θέλω τέτοια. Με τον Γκάκο στη δίκη του Θωμαίδη. Ο φίλος μας ο Πάνος με τον Καραγκούνη, αλλά ο Καραγκούνης μόνο ακίνητος δεν ήταν, αϊκίνητος ήτο. Αρκετοί φίλοι παρομοιάζουν την ακίνητη σαλαμάνδρα με τον Βασίλη Τσάρτα όσον αφορά τις κινήσεις του μέσα στον χώρο. Κάποιοι με το Γιάγια του, ρε, δεν είχα δει ένα καταπληκτικό βιντεάκι που υπάρχει από το παρελθόν. Ένα βιντεάκι με... σε έναν αγώνα Μπαρτσελόνα Ρεάλ Μαδρίτη. Το βιντεάκι είναι Γιάγια του Ρε, awful pressing in Real Madrid match in UEFA Champions League. Άρα δεν ήταν στη Ρεάλ Μαδρίτη, που ήταν στην Άρσα, αλλά που έπαιζε αλλού ο Γιάγια του Ρε. Δεν το είχα δει, είναι καταπληκτικό όντως. Δεν κουνιέται μέσα. Εννοείται, βέβαια, πάρα πολλοί παρομοιάζουν την ακίνητη σαλαμάνδρα με τον Αλέξανδρο Τζιόλι και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Ο
Τσιόλης λέει τον Ερπετών ο φίλος μας, ο Γιώργος. Ο φίλος μας Γιώργος με τον Ντεμπρού είναι μπουχαλάκι ο Παναγιώτης. Ο Θεόφιλος τον Ιώσεφ Μαγιώρος, που το θυμήθηκες ρε θηρίο. Με τον Εσχένο ο φίλος μας ο Άντρεας, ο φίλος μας ο Κώσμος, τον Τζιμπρέιδη. Με τον Μπάρκα ο φίλος μας ο Ραφαήλ παρομοιάζει την συγκεκριμένη σαλαμάδρα. Γενικότερα διακρίνω ότι υπάρχει αρκετή, υπάρχουν μάλλον αρκετές επιλογές σε ποδοσφαιριστές που κατά καιρούς έχουμε δει να κοσμούν τα ελληνικά γήπεδα, ας πούμε, τα οποία τα μετατρέπανε ενδεχομένως με τις κινήσεις τους μες στον αγωνιστικό χώρο σε μικρά σπήλαια. Μας έφαγε το έρευος και το σκοτάδι. Είμαστε όλοι σαλαμάνδρες, θα θέλαμε να γίνουμε σαλαμάνδρες σε κάποια φάση της ζωής μας. Εντάξει, μόνο άχρηστα πράγματα το ψυχιατρίο, εννοείται να ασχοληθούμε ποτέ με κάτι. Επί της ουσίας σήμερα και αυτήν την εβδομάδα λείπει και ο γάτος, χορεύει το ποντίκι. Βρήκα την... Αλλά εντάξει, και με το Σταύρο πάνω οτιδήποτε βλακία υπάρχει θα... Θα σχολιάσουμε, να μου πεις βλακεία είναι κάτι το οποίο συμβαίνει μέσα στην φύση που τα πάντα η σοφία επίησε. Θα υπάρχει κάποιος λόγος που η συγκεκριμένη σαλαμάδα, εντάξει, και πολύ παντρεμένοι οι φίλοι μπορεί να ζευγαρώνουν ανά 12,5 χρόνια ενδεχομένως. Επίσης, ένα κορυφαίο σκηνικό που συνέβη στην Αγγλία, αν το γκουγκλάρετε, τώρα δεν ξέρω, λογικά να το δημοσιεύσω, ήθελα να το βάλω και χθες στο λόγο επειδή το είδα αργά το βράδυ. Φοβάμαι γιατί στα report τα τρώμε το ένα πίσω από το άλλο χωρίς κανένα λόγο. Γενικά, όσα προφίλ μου έχουν ρίξει, τα γνωρίζουν αυτοί οι φίλοι του προφίλ Μπάμπης Ματμαντίδης. Στον αγώνα Newcastle United με την Oxford United για το FA Cup, εκεί όπου η Newcastle γλίτωσε το κάζο από την σαφέστατα υποδιέστερη Oxford. Oxford δίναμε να πάρουμε τα lower. Φανταστείτε να αποκλειόταν τι θα είχε στα ράδιο Newcastle. Θα παίρνουμε μόνο το Μίτσιγκα και το Κέμπριτζ, ρε! Γλίτωσε το κάζο λοιπόν η Newcastle 3 λεπτά πριν από τη λήξη παράτασης, λέει, σε μια συγκλονιστική αναμέτρηση για τον τέταρτο γύρο του FA Cup. Οι Καρακάξες είχαν προβάδισμα 2 γκολ στο πρώτο ημίχρονο της κανονικής διάρκειας, όμως η ομάδα της League One ισοφάρισε σε 2-2 στο δεύτερο ημίχρονο και οδήγησε το παιχνίδι στην παράταση. Εν τέλει η Newcastle κατάφερε να γλιτώσει το κάζο με ένα γκολ του Steve, όχι, του Σεν Μαξίμι στο 117, 3 λεπτά μόλις πριν από το τέλος της συνάντησης. Αλλά αυτή δεν είναι η είδηση της όλης διαδικασίας, απλά εξιστορούμε την συνθήκη. Υπάρχει φωτογραφία δημοσιευμένη από φίλο της Newcastle κατά τη διάρκεια των πανηγυρισμών, να έχει βγάλει έξω το αυτό του και να πανηγυρίζει αντί να κουνάει το κασκολάκι, να κουνάει το φιδάκι. Δεν διακρίνεται κιόλας τόσο αυτό, δεν κάνω κόντα ή δεν έχουμε μπει σε τόσο μεγάλες λεπτομέρειες, αλλά έπιασε η κάμερα το σκηνικό αυτό ακριβώς λόγω επειδή οι παίκτες πηγαίνουν εκεί στην κερκίδα και πανηγυρίζουν με τον κόσμο, μάλλον ή της Newcastle ή το φιλοξενούμενοι. Και ο κύριος ο συγκεκριμένος, μάλλον του ήρθε έτσι μια ψυχική, ιδιαίτερη ψυχική ανάταση, πιο Viagra δηλαδή και πιο έτσι βοηθητικά,
Δεν σου λέει να πούμε εντάξει. Πόσες φορές κιόλας ένα ποδοσφαιρικό αποτέλεσμα μπορεί να το νιώσει. σήμερα τα σαρδά μου είναι συγκλονιστικά. Συγκλονίζομαι κι εγώ ίδιος, διότι δημιουργούν νέες λέξεις. Το νιώσει. Όταν νιώθεις την τόνωση. Πούσε ρε Παπινιώτη, να μας δει. Ακόμα με τον κορονοϊό ασχολείσαι να έχουμε. Αλλά είναι Πολάκης αποδεδειγμένο και το γνωρίζει αρκετός κόσμος εκεί έξω που μας ακούει. Συνήθως αντρικός, διότι με τα σπόρα ασχολούνται περισσότερο οι άντρες, γι' αυτό. Ότι ένα πολύ θετικό αποτέλεσμα της ομάδας, μια μεγάλη νίκη, δίνει ρε παιδί μου και μια του κάτι της, ας πούμε, μπορεί να έχει απόδοση και να έχει... να οδηγήσεις σε άλλα πελάγια ευτυχίας, να πλέεις πέρα από το καθαρά αγωνιστικό. Εξάλλου πολλές φορές έχουμε σχολιάσει το συνδυασμό, το μεγαλύτερη είδηση που υπήρχε ήταν τότε το Euro το 2016, όταν μετά από 9 μήνες από την μεγάλη πρόκριση της Ισλανδίας επί της Αγγλίας είχαν καταγραφεί ρεκόρ γεννήσεων, ας πούμε, στην Ισλανδία. Όλα παίζουν το ρόλο τους. Και είπαμε, δηλαδή, πέρυσι ας πούμε, πότε οριστικοποίησε το πρωτάθλημα? Πες Απρίλιο. Σε βάλω εγώ Μάιο πανηγυρισμό. Άντε, σε πω εγώ τον double, ας πούμε, να ολοκληρώσεις. Τα παρεπόμενα δηλαδή αυτής της επιτυχίας νομίζω θα φανούν 9 μήνες μετά. Θα πρέπει να ψάξουμε και να δούμε πόσες είναι γεννήσεις. Τώρα είναι βασικά. Από Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Ιανουάριο. Τώρα είναι. Πώς τα φέρνει η ζωή δηλαδή. Έλα, αυτά εκεί στα ρεπόρτερ, στα 24 τα ΠΑΟΚ. Να ρεπορτάζ, σας το έχω, ας πούμε, πάντα στα μεευτήρια τώρα μήνα Φλεβάρι. Και αρχίζετε να καταγράφετε τις γεννήσεις, οι οποίες πιθανότατα να συνδέονται κατά πολύ και με την πολύ επιτυχημένη πορεία περσινή του δικεφάλου του Βαρά. Όλα εμείς θα σας τα λέμε. It's a sin. Μην κάνουμε και καμιά δεύτερη, Ακούτε εδώ τους χορηγούς. 100 κιλά χορηγή, κυρίες και κύριοι, στο ψυχιατρίο. Τα Welcome Stores Αλεξιάδη μας συντροφεύουν σε αυτήν την πρώτη μας ώρα. Για αυτήν την εβδομάδα χωρίς σταυροκόλλικα, αλλά εβδομάδα με Hitachi τηλεόραση 50 inch on Ultra HD 4K Smart Wi-Fi USB δορυφορικό δεκτική λειτουργία PVR. Μόνο 299 ευρώ προλάβετε στα Welcome Stores Αλεξιάδη, στην Φιλιππούπολεως 57, εκεί στους αμπελόκηπους. Του ξαναθόρισε, δεν γράφουνε την τέτοια. Του στείλουμε τους ανθρώπους. 57-56, το μεταξύ μπορεί να είναι 4 τετράγωνα μακριά, ας πούμε, γιατί μεσολαβεί κανένα σχολείο, κανένα αυτό, κανένα τέτοιο, κανένα πάρκο. Και δεν δίνουμε λάθος πληροφορίες στον κόσμο. Καλά, εντάξει, ναι, δεν είναι και κάτι το... Μπράβο μου, το θυμόμουν, Φιλιππούπολεως 57. Ευχαριστώ πολύ. Νέος Αγραβάνης, δίνω συγχαρητήρια στον εαυτό μου. Και όμιλος επιχειρήσεων Σκιαμάτρα εδώ και 35 χρόνια δημιουργεί δυναμικά στην Ελλάδα και τα Βαλκάνια, παρέχοντας τον τρόπο και τα μέσα για τη διαμόρφωση του εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Σκιαμάτρα Plaster Board Specialist, γυψοσανίδες, ψευδοροφές, αναλαμβάνει ξενοδοχεία, εμπορικά κέντρα, οικίες και καταστήματα. Στο 6ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Λαγκαδά στην Ευκαρπία, στο 23 10 68 61 42. Επικοινωνείτε και συνδιαλέγεστε και συνεργάζεστε. Και η Πεζό Γιαννίρη στη Δυτική Θεσσαλονίκη προσφέρει απόσυρση και ανταλλαγή στις καλύτερες τιμές της αγοράς, καθώς η απόσυρση επιστρέφει στην Πεζό Γιαννίρη. Ό,τι αυτοκίνητο και να έχεις, πηγαίνεις στην Πεζογιαννίρη, στη Μοναστηρίου 271.
και να είσαι σίγουρος ότι θα στο αγοράσουν οι άνθρωποι εκεί στην καλύτερη τιμή. Και η DataSport, DataSport, να επηρεαστήκαμε λίγο από ήδη, είμαστε πολύ αθλητικοί. Τύποι, DataSport Σωτηριάδης. Αν έχεις καφετέρια, ψητοπολείο, ταβέρνα ή άλλο χώρο εστίασης και ψάχνεις ολοκληρωμένο σύστημα παραγγελιοληψίας, η εταιρεία DataSport Σωτηριάδης σου δίνει τη λύση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να είσαι άρτια οργανωμένος για να μην έχεις και απώλειες. Εκείνα που κάναμε τα παλιά τα χρόνια που γράφαμε στα μπαρ και στα μαγαζά με τα χαρτάκια. Και μετά το ταμείο μια ζωή λειψό, λειψό. Εδώ θα υπάρχει με την DataSport Σωτηριάδη πλήρης καταγραφή και παρακολούθηση όλων των παραγγελιών. Με ολοκληρωμένα προγράμματα εστίασης και εξοπλισμό που θα καλύψουν όλες τις ανάγκες σου, πάρε τηλέφωνο στο 23 10 57 70 37 και κλείσε το ραντεβού σου για να ενημερωθείς. Τους είπα όλους ρε παιδί μου, ο καταιγισμός δηλαδή, γι' αυτό καμιά φορά έτσι. Ελάτε χορηγή, έλα, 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 σε προωθήσω. Εγώ θα πάω να κάνουμε τη μικρή μας διαφημιστική ανάπαυλα καθώς φτάσαμε στις 7. Το ψυχιατρίο Αγέροχο, μάχημο, δυνατότατο και κανονικότατο, είναι έτοιμο να ανοίξει και τις γραμμούλες του άματι επιστροφή με αυτή τη συγκλονιστική, θα έλεγα εγώ, συμμετοχή του λαού. Θα είμαστε πίσω σε λίγο. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στις 11 και 10 πρώτα λεπτά είμαστε. Τι είπα πριν, 7 η ώρα. Παναγιά και Χριστέ, όπως μου γράφουν, λείπει ο Σταύρος και νομίζω ότι κάνεις λόγο επειδή. Τα πράγματα θα ήταν πολύ καλύτερα αν είχαμε και λίγο ακουστικά, έτσι. Α, ήρθε τώρα. Δεν ακούγα τον εαυτό μου, αλλά θα μου πεις, ακούγεσαι ρε φίλε. Ψυχιατρίο κυρίες και κύριοι, 11 και 10 είναι, μην ταραχθείτε, έχει και αυτή την σκοτεινιά έξω. Σε κάνει να πιστεύεις ότι είναι ακόμα πιο πρωί. Επικοινωνούμε μαζί στο 231-0287 και 3 οκτάρια. Τηλεφωνικός και διαζώσεις. Μηνυματικός στο FM κενό. Το μηνυματάκι σας αποστολή στο 545-26. Και στο λόγο επειδή στη σελίδουλα μας. Πιστεύω ότι σήμερα ακουγόμαστε ιντερνετικά. Χθες κάποιος φίλος από τα εξωτερικά άκουσε 60 φορές να λέω για, για το φαντάρο που πλάκωσε σε φαντάρο του. Κάπου εκεί το έκλεισε. Αποφάσισε ότι δεν θα υπάρξει συνέχεια σαν να φάγει ξύλο το ίντερνετ. Πιο ανακόντα ρε μπάμπι, μου λέει εδώ ένας φίλος μας για τον οπαδό της Newcastle που εξωτερήκευσε τα συναισθήματά του με τέτοιο κρύο που θα έχει στην Αγγλία αυτές τις ημέρες. Δύσκολα αλλά κοντά. Κάτι παραπάνω θα ξέρει. Σε μία είδηση από το εργασιακό ρεπορτάζ που ενδεχομένως να ενδιαφέρει αρκετούς φίλους επίδοξους επαγγελματίες στο μέλλον στον χώρο των, ή μάλλον καλύτερα στον χώρο του ερωτικού κινηματογράφου. Γενικότερα στα εργασιακά υπάρχουν πάντα διακρίσεις όσον αφορά τις αμοιβές. Σε παγκόσμιο επίπεδο είναι κοινή παραδοχή ότι οι γυναίκες γενικότερα αμείβονται λιγότερα από τους άντρες συναδέλφους τους σε αντίστοιχες και ισότιμες θέσεις.
Προκειμένου τώρα εδώ πέρα έχουμε το... το εξής, τον φίλο μας, τον Άρμοντ Ρίζο, δεν είναι μοταδικός μας, ο οποίος καταγγέλει διακρίσεις, οι bottom πληρώνονται λιγότερο από τους top. Και τι εννοεί τώρα δηλαδή bottom και top, γιατί μπορεί να υπάρχουν διαφορετικές έτσι, ερμηνείες, δηλαδή bottom μπορεί να είναι κάποιος ο οποίος είναι... στα ξεκινήματα της καριέρας, το top να είναι ο top star που λέμε. Ο πορνοστάρ Άρμοντ Ρίζο κατήγγειλε ένα στούντιο παραγωγής ταινιών ερωτικού περιεχομένου για άνηση αμοιβή μεταξύ των bottom και των top πρωταγωνιστών του. Συγκεκριμένα, ο 29χρονος ηθοποιός δημοσίευσε πρόσφατα στο Twitter μια σειρά από μηνύματα και ένα live stream βίντεο όπου μιλούσε αρχικά για την πρόταση που δέχτηκε από τα στούντιο Blacks on Boys, το οποίο στη συνέχεια κατηγόρησε δημοσίως για ανισότητες αμοιβές, υποστηρίζοντας πως πληρώνει τους tops, τους top δεν έχει πληθυντικό, πληρώνει τους bottom πολύ λιγότερο από τους top, και η δικαιολογία του ήταν πως το site είναι περισσότερο για top dominant κοινό, πρόσθεσε ο ίδιος, μάλλον πηγαίνει σε άλλα πεδία από ό,τι καταλαβαίνω. Δηλαδή τώρα... αυτός δηλαδή εν ολίγης ο bottom είναι αυτός που τρώει όλο το ξύλο στη δουλειά, δηλαδή ο χαμάλης. Σου λέει ρε φίλε να πούμε, δεν έχεις τράκα, στρούκα, με δένεις, με κάνεις, με ράνεις, με πετάς στον αέρα, με ρίχνεις κεριά το ένα το άλλο και με δίνεις και λιγότερα από αυτό που δεν κάνει και τίποτα στην τελική, να πούμε τι, ψιλοπραγματάκια, ρίχνει κανένα χαστούκι. Είναι έτσι δουλειά, αλλά δυστυχώς κυρίες και κύριοι, είδατε ότι σε όλους τους εργασιακούς τομείς υπάρχουν οι ίδιες ακριβώς ανισότητες. Το γνωρίζει πολλοί κόσμος, το γνωρίζουμε δηλαδή, όλοι εμείς οι χαμάλιδες της ζωής, που τρώμε το ένα χαστούκι πίσω από το άλλο. Ότι ενδεχομένως μπορεί να μην να ανταμοιβόμαστε με βάση αυτά που αξίζουμε. Ο συγκεκριμένος ο φίλος μας, ο εργάτης, κατήγγειλε ότι η αμοιβή για την σκηνή την οποία είχε να φέρει εις πέρας, η αμοιβή έφτανε με τα βία στα 400 με 500 δολάρια, να φας κλωτσομπουνιά. Πα, Παναγιά και Χριστέ. Δηλώσεις λέει πυροδότησαν τον διαμάχη στο διαδίκτυο. Φυσικά σε όλα τα πράγματα υπάρχει ο κόσμος που θα βγει να πει έλα βρε τώρα βρε σιγά και τι κάνεις εσύ να πούμε και πρέπει να παίρνεις τόσα πολλά λεφτά και. Μεταξύ άλλων, για να καταλάβουμε τώρα τι γίνεται, ανέφερε ότι οι top χρειάζονται λίγο χρόνο προετοιμασίας σε σχέση με τους bottom. Ενώ οι bottom λέει προετοιμάζονται πολύ περισσότερο προσέχοντας μέχρι και τι τρώνε. Δεν είναι τώρα μην φας κατσίκι σου έρθει τέτοιο καμιά ξεγύριστη και έχεις και αναγούλες. Παθιάζομαι λέει τόσο πολύ με το ζήτημα γιατί κυριολεκτικά χρειάστηκε να κάνω όλη τη δουλειά στο γύρισμα. Το μόνο που χρειάστηκε να κάνει ο top ήταν να κάθεται εκεί ξαπλωμένος και να βλέπει τον bottom να κάνει όλη τη δουλειά. Επίσης ο bottom πρέπει να συγκρατεί το βάρος του, οπότε είσαι ελαφρύς αυτερό, ενώ το δείχνει τεράστιος και αρενό πόσα. Μάλιστα, μάλιστα. Την αλληλεγγύη μας για τον φίλο εργαζόμενο και για άλλους εργαζόμενους οι οποίοι στο χώρο της δουλειάς τους υπόκεινται έτσι σε βασανιστήρια. Και φυσικά οι απολαβές τους δεν είναι αυτές που θα έπρεπε με βάση το έργο που παράγουν. Και ας πούμε κάποιον executive, για να το κάνουμε έτσι ένα παραλληλισμό, έναν administrator, έναν CEO, έναν CEO που έλεγε η Κοινοτοπούλου,
ένα golden boy να τσεπώνει όλο το μαχρί. Κατάλαβες πως έχει ζωή. Bottom όλου του κόσμου ενωθείτε. Top να πάνε να... Εντάξει, μπορώ να φτιάξουμε ένα όμορφο ποιηματάκι. Καλημερίζουμε τον φίλο μας τον Γιώργο, τώρα που είπαμε και ποιηματάκια, ο οποίος σκέφτεται, είναι τον Άγιο Ευκαιρία, είναι και το ψυχιατρίο. Να αλλάξει ρότα στην καριέρα του και να αρχίσει να δημοσιεύει ποιήματα μέσω της εκπομπής μας. Έγραψε ένα τραγουδάκι, ένα ποιηματάκι για τη χαλάστρα και θέλει να το μεταδώσουμε. Δεν μπορούμε να χαλάσουμε κανένα χατήρι. Την προηγούμενη εβδομάδα τι μας είχε γράψει? Μας είχε γράψει το καταπληκτικό για την πολυιδιοκτησία. Για όσοι δεν το ακούσανε, να το ξαναδιαβάσω, γιατί με άρεσε και θα μεταδώσω κιόλας και το υπόλοιπο. Γιατί ήτο το θέμα της επικαιρότητας και είναι: η αγάπη έχει ουσία, δίχως πολυδιοκτησία. Μ' έκανες να αμφιβάλλω, σκέφτηκα να σ' αποβάλω, αλλά μου έκανες ναζάκια και σ' αφαίρεσα φυλάκια. Ότι φεύγεις δηλαδή, τώρα το εξηγούμε. Όσο δίκιο και να έχεις και να τα αποδείξεις τρέχεις, σου έχει βγει το όνομα, το καλύτερο τελείωμα, Σόδομα και Γόμορα, ταιριάζει με τους tops και με τους bottoms. Καταπληκτικό. Και τώρα το νέο του πόνημα του φίλου μας του Γιώργου είναι «Ο ουρανός με τάστρα και τα αρνεί στη γάστρα, σε περιμένουν άρθεις να σου γκρέμιζα τα κάστρα. Κι ας μη ψήθηκε τα αρνεί κι ας κρυφτήκανε τα άστρα, θα σε πάω αγάπη μου για ψαράκι στη χαλάστρα». Δεν έχω πάει ποτέ στη χαλάστρα να φάω ψάρι, βέβαια είναι η αλήθεια, που για κάποιο λόγο λένε ότι φημίζεται. Ψάρι με ρύζι θα το τρώνε εκεί. Καλημερίζουμε την ηρωική γραμμούλα μας που ήταν στην αναμονή για να ακούσει αυτά τα καταπληκτικά πονήματα. Καλημέρα σας. Γεια, καλημέρα. Καλώ ήρθατε. Ο Βασούλη έβγαλε διάδοχο. Ναι. Που λέει: σ' αφαιρέσω φυλάκια, σ' αφαιρέσω βαθμουλάκια, όχι φυλάκια. Ναι, ρε παιδί μου, κοίταξε. Η κάθε λέξη σε ένα ποιμά έχουν διαφορετική σημασία. Σημασία. Δηλαδή, αυτό λέει ότι θα μου αφαιρέσει βαθμού φυλάκια, ότι δεν πρόκειται, ρε παιδί μου, να μου αφαιρέσει. Ενώ, άμα πει βαθμουλάκια, σημαίνει ότι. Έχει τελεία σε αυτά τα παιδιά βαθμού. Κόμμα! Φυλάκια και αποσυντικά. Κόμμα. Γιατί τα σημεία στίξη. Τα σημεία στίξη παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο στην γλώσσα μας. Και όταν τραγουδάτε τα σημεία στίξη. Στο λόγο. Σταματάς, κάνεις παύση. Δεν έχω καταλάβει ποτέ την διαφορά ότι με ο κόμμα τι. Α, να στην πω. Ρίχτο, ρε, ήμουν σίγουρος ότι το ήξερες. Το ότι με κόμμα και το ότι. Το ότι χωρίς κόμμα είναι ειδικό σύνδεσμος. Μου είπες, α, νόμιζα αυτό, όχι. Ναι. Και το ότι με κόμμα είναι οτιδήποτε, είναι αντωνυμία, δεν είναι σύνδεσμος. Τι λες μεγάλο. Αυτό λες. Ναι, αυτό. Θα σου φέρω ό,τι θέλεις. Ναι. Με κόμμα. Με κόμμα. Οτιδήποτε θέλεις. Οτιδήποτε θέλεις, μάλιστα. Ναι, σου είπα ότι θα έρθω 10 η ώρα το πρωί. Δευτερεύουσα πρόταση, ειδικό σύνδεσμος. Γιατί ήμουν και πρωτοδεσμήτης, αλλά είχα φοβερή κλίση. Τι είναι, το μεταξύ άσχετο. Έχουμε το ασλαμά κόλλημα με την ελληνική γλώσσα. Μάλιστα αυτό. Περίμενα να πεις ήμουν τριτοδεσμήτης, αλλά ήμουν πρωτοδεσμήτης, άσχετο. Όχι, πρώτη δέσμη, απλά εντάξει, είχα καλά. Λέει, σου λέω, γιατί το κάνω συνέχεια λάθος και μπαίνει κόσμος, υπάρχουν και κάποιοι γκράμαρ να εντάξει. Είναι πολύ απλό και το κακό είναι στο κινητό, δεν σου βγάζει στο TAF 4, TAF 9, πώς λέγεται αυτό. Ναι, TAF 9. Δεν πρέπει να σου βγάζει το ότι με κόμμα. Οπότε και τα βαράνε όλα ό,τι. Ναι, τι μας κρύβουνε. Πάλι, έμαθες κάτι σήμερα. Με εξήγεται σαλαμάδα που λες. Ναι. Η βαλκανική σαλαμάδα του προπονητή είναι ο Τσαλάνο, παράσκος. Προχτές, βλέπω το μάτς και φεύγω στο 70-80. Ναι. Και βάζω λίγο ερασπόρα. Ναι. Ήταν ο Σαρελάκος με τον Παπάζουλου Καραμετάδος και ο Σαρελάκος που είναι σε αυτά πολύ παρατηρητικός. Mm-hmm. Τι παρατήρησε. Mm-hmm. Όταν ήταν όλο το δεύτερο ημίχρονο ο Τσαλάν, ναι, δεν κουνήθηκε. Και πού την άκρη. Δηλαδή ήταν σε αυτή τη ζώνη που είναι σε αυτό το τετράγωνο. Ρε παιδί μου, αλλαγή γινόταν οι παίκτες και δεν έδινε ούτε καν το χέρι. Τριάρα, έτρεγε το αποτέλεσμα, ήταν δεδομένο. Ναι, εντάξει, δείξτε, κάνει μια χειραψία τον παίκτη σου, φοβερό παπά, λέει, είναι ακίνητος. Εντάξει, ο άνθρωπος, παιδί μου, τα έχει ξυλοπαρατήσει τώρα. Για μένα κακός δουλεύει τώρα, δώσε τόπο στα νιάτα μου, αισθάνε. Εντάξει ρε παιδί μου, τώρα δεν μπορείς να πεις για κάποιον κακός δουλεύει, ο καθένας... Εντάξει, ναι, εύκολα κόβεται, αλλά... Αλλά είναι η βαλκανική σαλαμάδα του. Πόσο χρονών είναι ο Παράσχος?
Ένα μήνα. Το, κοίταξε, το 80 πήρε κύπελο με την Καστοριά, άμα ήταν τότε. Παίχτη όμω. Ω παίχτη. 25, γεννημένο στο 50. Είναι 67, είναι 67 ετών τώρα. Το Google, για να το δω. Ναι, εντάξει. Okay. Και Σαλαμάδα το παικτώνει, θα πω και το Μούτα εγώ. Μούτα, πού το θυμήθηκε εσύ. Ναι, ναι, στον όφη. Και, είχε... και ο Στάδης Πεχλιβανίδης του Λεβαδιακού. Ο Μούτας δεν ήταν ένας που είχε έρθει από τη Γερμανία. Ναι, ως μεγάλη ταλεντάρα, ότι είδα. Είχε έρθει από τους Κίκερ Στουτγκάρδης. Κλασική ομάδα φιλικών το καλοκαίρι στην προετοιμασία. Κίκερ Στουτγκάρδης. Ναι, ναι, ναι. Αγαπημένη ομάδα, μάλιστα. Με τα Καρσόνια παίζαμε αυτούς. Ναι, το φιλικό, άμα θυμάσαι, ήταν μια ομάδα της περιοχής. 12-0, ξελασικά ένα ξεμούριασμα, άρεσε ο Τάδε. Ναι, ναι, αυτά σταματήσανε από τη στιγμή, νομίζω, που ο ΠΑΟΚ είχε φάει και τα 7 από την Braunschweig και σταματήσανε να αποκαλούν, να παίζουν ομάδες καφετερίες. Το γιατί... οποίο όλος περιέργως εμπλέκεται ο Τσαλάν, ήταν ο προπονητής του ΠΑΟΚ. Ήτανε, ναι. Ναι, και μετά παραιτήθηκε ο Σάντος. Α, ήταν εκείνη η μαγική στιγμή, ναι, αυτά. Είχε γίνει μια βλακή, είχαν κλείσει αυτή φιλικό με το που είχε φτάσει η ομάδα, ας πούμε, στις 2 ώρες φιλικό, δηλαδή με τα πούλμαν τα αεροπλάνα. Πάει το 9-7. Τρώει 9-7 από την Braunschweig και ήταν ομάδα τέταρτης κατηγορίας. Δεν ξέρω, αποκλείται να κάνω λάθος, αλλά άμα κάνω λάθος, μου διορθώσει. Θα μας πει ο Σταύρος ιστορίες. Θα γινάρδει. Ναι, σίγουρα θα ήταν στην προετοιμασία και σίγουρα θα έχει πολλές ιστορίες από την ψυχή. Αλλά ένα φιλικό πως έχει μείνει για πάντα χαραγμένο στο θυμικό, ας πούμε, των φιλάθλων, περισσότερο από οποιοδήποτε παιχνίδι. Αυτό έχει τεράστιες. Μα μας έκλεισε ο φίλος μας ο Θωμάς ο Στόντο, μεγάλος ιστοριοδίφης και... γραμματική υποστήριξη της εκπομπής. Να καταλάβουμε δηλαδή τι είναι το ότι και το ότι. Αντωνυμίες και δεν τα καταλάβω ποτέ, να σου πω την αλήθεια, αλλά εντάξει. Απλώς σου λέει το ότι με κόμμα είναι το οτιδήποτε. Ενώ το ότι να είναι, ας πούμε, χωρίς κόμμα. Καταλάβω. Τώρα αρχίζω εγώ να κάνω, να το εξελίξω, να φτιάχνω προτάσεις. 2-31-02-87-38 για τηλέφωνα επικοινωνίας εδώ. Με το ψυχιατρίο που έχει ανησυχίες για όλα τα θεματάκια. Εντάξει, να αρχίζουμε και πιάνουμε τώρα τα γραμματικά και τα συντακτικά. Ιδίως το δημοσιογραφικό λόγο. Τίποτα. Να παραγράψουμε ένα τεστ. Να γράψουμε ένα τεστ δηλαδή όλοι. Να βάλω και τον εαυτό μου μέσα. Όσοι ασχολούνται με τα μέσα ενημέρωσης και παράγουν και προάγουν τον δημόσιο λόγο. Ένα τεστ επιπέδου, τι να σου πω. Άντε να μην σου πω εκ της δημοτικού, να σου πω Δευτέρας Γυμνασίου. Αν κάνουν γραμματική και συντακτικό βέβαια, γιατί θυμάμαι στα χρόνια μου δεν κάναμε. Νομίζω θα κοπούμε όλοι. Γι' αυτό και υπάρχουν και οι ακροατές, για να μαθαίνουμε πραγματάκια. Ξεκάθαρα. Είναι τέτοια η διαδραστικότητα του ψυχιατρίου και η αλληλεπίδραση και η ταπεινότητα, διότι εμείς ποτέ δεν ευαγγελιστήκαμε την παντογνωσία. Αγνωστικιστέ. Πάμε ο Κοτσάνης και Σαρδάμε, εδώ κάναμε λάθος την ώρα σήμερα. Είστε μεγάλε, άξερε το ότι με κόμμα και το ότι χωρίς κόμμα. Μια κορυφαία είδηση, κορυφαία για το τι δουλειά έχεις ρε μεγάλε, πώς την πάτησες, άσχετη είναι με όλα τα υπόλοιπα, δεν είναι και χιουμοριστική. Όμως καμία είδηση δεν είναι χιουμοριστική, αλλά πολλές φορές η λαρότητα προκύπτει. Διαβάζω, γιατί ο τίτλος μου έκανε εντύπωση ρε παιδί μου, λέει ένας 43χρονος Ισπανός συνελήφθη, λέει, στο Κιλκής με ένταλμα σύλληψης που εκκρεμούσε για απάτη που είχε διαπράξει στο Μαρόκο. Δηλαδή είναι μεγάλη καταρχήν, ας πούμε, τι δουλειά έχει στο Κιλκής. Αυτό και μόνο. Και πώς θα αισθάθηκε ο ίδιος όταν σου λέει ρε παιδί μου, θα πάω κάπου να κρυφτώ, δεν θα με βρει κανένας. Ποιος να έρθει τώρα στο Κιλκής, θα έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Θα πηγαίνω και λίγο στη Δοϊράνια, ρίχνω κάνα ψευδαματάκι. Και όμως λέει τον βρήκα τον άνθρωπο, τίποτα, δεν μπορείς πουθενά να κρυφτείς. Ακόμα και στα πιο απίθανα μέρη. Πες, ήταν η πρώτη σύλληψη που έγινε έβερε στο Κιλκής και εγώ απασχόλησε το αστυνομικό δελτίο δηλαδή. Πόσο μάλλον έτσι, διεθνή καταζητούμενο. Ιντερπολ.
Γι' αυτό κακοποιεί, να προσέχετε, αλλά ακούτε εδώ το λόγο, επειδή τίποτα δεν μπορεί να σας κρύψει από την τσιμπίδα του νόμου. Πού να απανακριθώ, να πάτε στη Σπάρτη. Πού δεν θα πήγαινε κανένας να σε ψάξει άραγε, το έχει σκεφτεί ποτέ κανένας αυτό? Αν διαπράξει ένα αδίκημα και θα πρέπει να αποφύγει την εμπλοκή με τον νόμο, πού θα πήγαινε να κρυφτεί? Συσιάτιστα, ας πούμε. Πώς θα πάει εκεί πάνω? Here comes again the rain. Here comes again η αναδομό. Εκμεταλλευτείτε τα προνομιακά πακέτα της αναδομό, ανακαίνησης μπάνιου, κουζίνας, παιδικού δωματίου και ολόκληρου σπιτιού με τα καλύτερα υλικά και τους πιο αξιόπιστους συνεργάτες. Με συνέπεια στο χρονοδιάγραμμα παράδοσης, με τους καλύτερους τεχνικούς και μία οργανωμένη ομάδα τεχνικών. Επισκεφτείτε το site της εταιρείας αλλά και το Facebook για να δείτε ανακαινήσεις σπιτιών και επαγγελματικών χώρων στο anadomo.pavlaanakenisi.gr ή στο τηλέφωνο 2311 241508. Και τα Naxus μας συντροφεύουν σε αυτή τη δεύτερη μας ώρα από το 1966, η κορυφαία εταιρεία παπουτσιών στην Ελλάδα, με μια μεγάλη ποικιλία από γνωστά και πετυχημένα brands αλλά και τα private label της NAC. Μπαίνεις και στο ηλεκτρονικό κατάστημα στο NAC.gr για να κάνεις μια πρώτη διαλογή στα παπούτσια της αρεσικίας σου και κατ' επέκταση πηγαίνεις Τσιμισκή και Αριστοτέλους ή πλατεία Αγίας Σοφίας ή Μεντιτερένεια Κόσμος για να κάνεις την τελική σου επιλογή. Και EBEASY, το router που μας βοηθάει να μην κολλάει τίποτα στο ίντερνετ, για όλους όσους επιθυμούν πραγματικά γρήγορο ίντερνετ για την επιχείρηση στο σπίτι, με σταθερά υψηλές ταχύτητες χωρίς διακοπές αλλά και άμεση τεχνική υποστήριξη όποτε τη χρειάζεστε, EBEASY είναι η λύση. Στο 23 12 31 34 34. Λέω τη σωστή ώρα και πηγαίνω για διάλειμμα. 11:30 είναι. Μεσημεριάσαμε δηλαδή με αυτά και με αυτά. Θα κάνουμε την τελευταία μας διαφημιστική ανάπαυλα και θα επιστρέψουμε εδώ δυνατή και αγέροχη. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, εδώ στο ψυχιατρίο, στο τελευταίο περίπου μισαωράκι της εκπομπούλας μας, στον Λίμπερο 107,4. Ο Φρέσος εδώ μας αρέσει που έκανε και παράδειγμα με το ότι το ότι να είναι γράφεται με κόμμα. Δηλαδή είχα 50% πιθανότητες να καταλάβω το παράδειγμα, να καταλάβω το μάθημα μας έκανε τηλεφωνικός ο φίλος μας ο Θωμάς και φυσικά έκανα λάθος. Μετά λέω για τους άλλους τους δημοσιολόγους τρόπον τίνα, ότι θα κοβόταν στις εξετάσεις και. Καλημερίζουμε τον κόσμο που μπαίνει έστω και σε αυτό το τελευταίο μισαωράκι στην παρεούλα μας. 2-31-0-287 και 38 για τηλέφωνο επικοινωνίας. FM και νόμινηματάκι, αποστολή στο 545-26. Όλοι σχολιάζουν εδώ πέρα τον καιρό που θα έχει σήμερα στο γήπεδο της Τούμπας και το πώς θα πάμε να δούμε το ματσάκι το βράδυ. Καλημερίζουμε, τι έγινε, καλά είμαστε, εντάξει, οκ, το φίλο μας τον 228 που λέει πριν, ο Σουλτάνος κάνει ότι θέλει τον άθεο Τσίπρα και θα μας εκμουσουλμανίσουν, τώρα φταίει πάλι ο Τσίπρας γιατί υποδαβλίζουν τα επεισόδια στελέχη του. Και φαντάζομαι ότι αναφέρεται στα όσα συμβαίνουν με τις διαμαρτυρίες των φίλων του του ΠΑΟΚ για την γνωμοδότηση, τρόπον την ή την πρόθεση που υπάρχει να καταδικαστεί η ομάδα. Γιατί εφόσον δεν έχουμε ούτε καν την
το σκεπτικό της απόφασης της ΕΑ δεν μπορούμε να μιλήσουμε και να καταδικάσουμε και να πούμε το τίποτα. Όπα, ήρθε. Κανονικά ακούτε Λίμπερο και στα FM κυρίες και κύριοι, όχι μόνο στα ίντερνετια 2-3-4-0-2-87 και 3-8. Εν τω μεταξύ είχα μια συνομιλία με ένα φίλο μου ιατρικό επισκέπτη, ο οποίος μου είπε κάτι που μου φάνηκε εντυπωσιακό, γιατί δεν το γνώριζα, λέω, τι γίνεται σχετικά με την σχετικά με το πως φοράμε τις περιβόητες χειρουργικές μάσκες που είναι πολύ της μόδος τον τελευταίο καιρό λόγω της έξαρσης και του κορονοϊού που δεν έχει έρθει ακόμα στη χώρα μας. Κάπου διαβάζω, λέει, σε 3-4 εβδομάδες αναμένεται να έρθει. Βέβαια αυτό που μου είπετε είναι εντυπωσιακό, αλλά κάνοντας μια σχετική αναζήτηση βλέπω ότι τα ελληνικά hoaxes καταρρύπτουν ένα μύθο που κυκλοφορεί στο διαδίκτυο γενικότερα σχετικά με το ότι η μάσκα φοριέται με την άσπρη πλευρά από έξω ώστε να φιλτράρει την εισπνοή μας. Και όταν φοράμε την μάσκα με την έχρωμη πλευρά από έξω, φιλτράρεται η εκπνοή μας, προστατεύοντας τους άλλους από εμάς. Είναι κάτι που κυκλοφορεί στο διαδίκτυο αυτό. Άρα δηλαδή, όταν είμαστε άρρωστοι, τη φοράμε με την έχρωμη πλευρά προς τα έξω, ενώ για την δικιά μας προστασία την φοράμε με τη λευκή πλευρά προς τα έξω. Κάτι το οποίο δεν ισχύει. Καταρρύπτεται, λέει, αυτή η διάδοση της σχετικής πληροφορίας. Καθότι λέει το ΕΚΑΒ το ίδιο διαψεύδει και λέει ότι ο σωστός τρόπος για να φοράς μία μάσκα είναι με την υδρόφοβη φορά. Τι είναι η υδρόφοβη? Με την υδρόφοβη έχρωμη πλευρά προς τα έξω. Εντάξει, οκ, okay, τώρα το συνειδητοποιήσαμε τι ακριβώς εννοεί. Δηλαδή πάντα η έχρωμη πλευρά προς τα έξω, αυτό το πράσινο πω, και την υδρόφιλη λευκή πλευρά προς τα μέσα. Και το ΕΚΑΒ διαψεύδει οποιαδήποτε τέτοια οδηγία, γιατί είναι κάτι το οποίο μου το είπε και εμένα φίλος με επαγγελματίας, ο οποίος ενδεχομένως έπεσε θύμα πλάνης. Και οφείλουμε να καταρρύπτουμε και τους μύθους και να πληροφορούμε σωστό. Ήμουν έτοιμος να κάνω ολόκληρη εκπομπή γύρω από αυτό. Τελικά μια αναζητησούλα ήταν, πώς φοράμε τη μάσκα. Γι' αυτό μην βασίζεστε και πολύ σε όσα διαδίδονται στα διαδίκτυα. Όσο ακούτε σε ραδιοφωνικές εκπομπές ενίοτε. Καλημερίζω τον φίλο μου τον Γιώργο, και ο οποίος μας γράφει: Μπάμπη, δεν ξέρω αν το ανέφερες νωρίτερα, γιατί μόλις συντονίστηκα, αλλά δεν είναι τυχαίο ότι σήμερα, λέει, έχουν γενέθλια δύο θρύλοι του ποδοσφαίρου, ο Κριστιάνο Ρονάλντο και ο Λουκάς Βίντρα. Φυσικά και δεν είναι τίποτα τυχαίο. Επίσης να σε πληροφορήσω και να ενισχύσω την ταυτοημερομηνία, όπως λέμε, ταυτοπροσωπία, ότι σαν σήμερα γεννήθηκε και ο Ανδρέας Παπανδρέου. Ο Βίντρα, θα μπορούσα να πεις τον Βίντρα, αρκετά πασοκικό παίχτη. Σαν σήμερα στις 5 Φεβρουαρίου του 1919 στην Χίο. Έχει και μια κουματάρα για τον Ανδρέα Παπανδρέου, ένα ζεμπέκικο, κατά καιρού το μεταδίδαμε στο λόγο επειδή. Ωραία, το βάλουμε στον τίτλο. Βέβαια έχω να καλύψει μια ακόμα πιο καινούρια κουματάρα με την οποία θα κλείσουμε το σημερινό μας πρόγραμμα. Το κομμάτι, λέει, λέγεται «Όλα τα έπαιξα στο κίνο» και θα εκφράσει μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού και του ακροτηρίου του ψυχιατρίου. Σε μια άλλη καταπληκτική είδηση που μας έρχεται από την Λάρισα,
Την πέθανε λέει στο Facebook για να της πάρει τον άντρα. Και δεν είναι Κατερίνα καινούργιο. Θα μπορούσε όμως να είναι επεισόδιο. Σοκάρουν λέει όσα κατήγγειλε μια νεαρή γυναίκα από τη Λάρισα, η οποία εμφανίστηκε στο τοπικό κανάλι ώστε να αποδείξει ότι είναι ζωντανή. Εδώ είμαι, δύο χέρια, τρία πόδια. Μια απίστευτη λέει ιστορία εκτελήθηκε στη Λάρισα, αφού μια 25χρονη γυναίκα πέθανε μέσω Facebook, την 28χρονη Μαρία. Ξέρουμε μόνο την 28χρονη Μαρία, 25χρονη είναι απλά γυναίκα. Επειδή λέει είναι ερωτευμένη με τον άντρα της. Η Μαρία που έπεσε θύμα της βγήκε στο τοπικό. Γιατί το έχασα εγώ αυτό? Να λέγαμε χθες σύνορα στα κανάλια, αλλά θα χάναμε τα τοπικά της Λαρίσης που συμβαίνουν πραγματάκια. Βγήκε σε τοπικό κανάλι ώστε να αποδείξει ότι είναι ζωντανή και να σταματήσουν να τηλεφωνούν στο σπίτι συγγενείς και φίλοι. Παναγιά και Χριστέ, τι μπορεί να συμβεί? Συγκεκριμένα, η αντίζηλος χάκαρε τους κωδικούς της Μαρία στο Facebook. Άκουρε το αλάνι τώρα εδώ τι, σε τι διαδικασία μπήκε. Τι σου κάνει ο έρωσε? Άκου, την χάκαρε στο Facebook, μπήκε μέσα και ανέβαζε την είδηση ότι 28χρονη σκοτώθηκε σε τροχαίο. Εντάξει, πέρα από την πλάκα είναι και τραγικό. Όχι τραγικό, είναι ακραίο και άρρωστο. Όπως είναι. Αλλά τι, μπήκε σε τροχαίο? Παιδιά, σας πληροφορώ ότι πέθανα. Όπως είναι φυσικό, συγγενείς και φίλοι ανησύχησαν και έσπασαν τα τηλέφωνα προκειμένου να μάθουν τι είχε συμβεί. Μάλιστα το προφίλ της λέει στο Facebook γέμισε με συλληπιτήρια μηνύματα. Η ίδια δεν μπορούσε να πιστέψει αυτό που είχε συμβεί και προσπαθούσε μάτια να ενημερώσει ότι είναι όλα ζωντανή. Ρε παιδιά, εδώ είμαι! Ζωντανή σας λέω, βήχω! Αναπνέω, γελάω, κλαίω, ακούω ψυχιατρίο, τίποτα. Αν το γράψει στο Facebook, τελείωσε. Δεν πάει να είσαι ζωντανός, το είπε το Facebook. Το είπε στο ποίημα. Οι λογαριασμοί της στα social είχαν μπλοκαριστεί και έτσι απευθύνθηκε στη δίωξη, όπου ξεμπλόκαραν τους λογαριασμούς ενώ την ενημέρωσαν ότι πίσω από αυτό είναι η 25χρονη. Όπως ανέφερε στην εκπομπή η Μαρία, είχε δει παέα τον άντρα της σε πανηγύρι. Η 25χρονη τον είχε δει στα. Αχ, δεν μπορούμε να πηγαίνουμε με τους άντριδί μας τα πανηγύρια πλέον, θα μας τους φάνε. Της άρεσε, αλλά ούτε λέει της έταξε ποτέ τίποτα, ούτε λέει είχανε κάτι. Εμένα λέει ο άντρας μου δεν πρόκειται να με χωρίσει, οπότε να συνεχίσει τη ζωή της. Και η υπόθεση λέει έχει πάρει τον δρόμο των δικαστηρίων. Υπάρχει και σχετικό απόσπασμα. Για να το ακούσουμε λίγο εδώ τι... Όπα, όπα, παίζει λίγο Κωστής από πίσω που τον αφήσαμε, για να δούμε τι μας έχει πει η κυρία τέτοια. Νιώθω καινή, πραγματικά. Ξυπνάς και νομίζεις ότι είσαι όντως πεθαμένος. Αυτή είναι η Μαρία. Ξυπνάς και... Το έχω τεστάλαμε πολλές φορές αυτό, χωρίς να μου έχουν χακάρει τους λογαριασμούς στο Facebook, εντάξει. Μια 25χρονη που διεκδικεί το σύζυγό της ήταν αυτή που μπλόκαρε τους κωδικούς της στο Facebook και ανέβασε την είδηση ότι σκοτώθηκε σε τροχαίο. Μας πήρε τηλέφωνο ένας ξαδερφός μου, τον άντρα μου, και τον λέει: είστε καλά? Μιλάω με την αδερφή μου. Καλά είμαστε. Την φωτογραφία μου με ένα. Με την κορδέλα αυτή τη μαύρη του πένθους. Ακολούθησαν απίστευτες σκηνές, όπως είπε στην εκπομπή Παράθυρο στη Θεσσαλία. Να καταλάβετε. Μπομπάρα. Να πει συλληπιτήρια. Ήρθαν ο αδερφός του μπαμπά μου, της μαμάς μου, τα αδέρφια, φίλοι έπαιρναν τηλέφωνο. Προσπάθησε να ενημερώσει συγγενείς και φίλους, αλλά ήταν αδύνατον. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είχαν κατακλειστεί από το θάνατό της. Ενημέρωσε την υπηρεσία ηλεκτρονικού εγκλήματος, ξεμπλόκαρε το λογαριασμό της και έμαθε ότι πίσω από την υπόθεση κρύβεται μια 25χρονη γυναίκα. Είναι μια μικρή κοπέλα η οποία κάποια στιγμή παλιά. Ναι. Είχε βρει τον άντρα μου έξω σε ένα πανηγύρι, τον είχε ερωτευτεί, ναι, αλλά από εκεί και πέρα ούτε την έταξε ποτέ. Love for the first sight. Ούτε τίποτα. Τώρα η υπόθεση ακολουθεί το δρόμο της δικαιοσύνης. Βέβαια η Μαρία στέλνει και ένα μήνυμα στη γυναίκα που αναστάτωσε τη ζωή της. Εμένα ο άντρας μου δεν πρόκειται να με χωρίσει, οπότε... Μάλιστα, πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Τι μπορεί να συμβεί, που μπορεί να σε φτάσει ο έρωτας, δηλαδή να φτιάξεις... Να αποκτήσεις δηλαδή δυνατότητες και skills. Hacker. Θα μπορούσα να χακάρει, ξέρω εγώ, κάνα τραπεζικό σύστημα, ας πούμε, να
Πάρει κανένα εκατομμύριο, κανένα δύο εκατομμύρια έτσι ψηλά και να την κάνει. Τι να πεις, τι να πεις, πάρα πολύ ωραίο. Μάλιστα, καινούριο, μετά βγαίνουμε και λέμε ότι αυτά που μας δείχνει η Κατερίνα η καινούριου είναι όλα στημένα. Είδατε που είναι μέσα από την ζωή βγαλμένα κανονικότατα. Αλλά ωραίο αυτό, καμιά μέρα ας πούμε να βάλεις ότι πέθανες, να μην πας στη δουλειά δηλαδή και να πεις μετά ότι μου είχα κάνει τους λογαριασμούς και μπουρου. Να θέλεις να γλιτώσεις για μερικά, για μερικές στιγμές ας πούμε έτσι τον κόπο και το κάματο. Είναι τώρα μερικές ιδέες. Ή και όχι, μας κατηγορήσουν τώρα για ηθικούς αυτούργους των πραγμάτων. Προσοχή στους λογαριασμούς σας, παιδιά, και την προσοχή άμα είναι τώρα genius να πούμε. Μέχρι τώρα ρε παιδί μου, ας πούμε, φοβός σου κλέψουν τον άντρα, ξέρω εγώ. Με κανένα τηλέφωνο, με κανένα μήνυμα, με κανένα τέτοιο. Τώρα επιστρατεύεται ολόκληρη τεχνολογία Silicon Valley, δηλαδή μπαίνει μέσα, ας πούμε, στο παιχνίδι της ερωτικής αντιζηλίας. Τα σύγχρονα ερωτικά τρίγωνα θα δημιουργούνται με διαδικό κώδικα, Παναγιά και Χριστέ. Δεν μπορείς να είσαι σίγουρος πουθενά. Easy lover, easy lover. Δεν χρειάζεται ρε παιδιά να το παίρνουμε και τόσο κατά καρδά. Εντάξει. Προσοχή στα πανηγύρια. Σιγά σιγά θα φτάσουμε προς την ολοκλήρωση του σημερινού ψυχιατρίου. Την πιο easy εκπομπή των Ερτζιανών. Γιατί υποσχέθηκα και κομματάκι να μεταδώσω, γι' αυτό θα την κάνουμε κανένα 2-3 λεπτά νωρίτερα. Busy lover. Εφόσον επιθυμείς γρήγορο και σταθερό ίντερνετ που θα καλύψει όλες τις ανάγκες στην επιχείρησή σου. Συντήρηση δικτύων και υποδομών, παροχή ίντερνετ υπηρεσίες τηλεφωνικού κέντρου, διαδικτυακή ζεύξη σημείων και δημιουργία και συντήρηση servers. Η BEASY είναι η λύση στο 2312-31-34-34. Ποιος θέλει να παρεύει τώρα στο κλείσιμο της εκπομπούλας μας, καλημέρα. Ακούω μεσημέρι φωτεινό στη Βοστόνη τραγούδι Μπατμανίδη σε ένα πατριωτικό radio. Δεν λέμε ονόματα υπολείψεις, δεν φύγουμε. Και νιώθω ότι ο Μπάμπης Μπατμανίδης έχει ανέβει σε άλλο level. Είναι εκπρόσωπος της γκουρμέ αλητείας και η τέχνη του διαχέεται στα τέσσερα σημεία του ορίζοντα. Τι να πω εγώ μετά από αυτό. Θα το κάνω βιογραφικό όλο αυτό που είπες. Θα το κάνετε βιογραφικό, κύριε Μπατμανίδη, με αυτή τη μέθοδο του Europa, σε αυτό το κλισέ πράγμα που έχει τα κουτάκια και τα λοιπά, ή θα το κάνετε σε μεσγόρι που το Μην με βάζεις δύσκολα τώρα, μην με βάζεις δύσκολα. 100 εργαστήρια Excel και Word κάναμε, τίποτα δεν μάθαμε, μόνο καταμέτρηση λέξεων ξέρω να κάνω στο Word, ούτε παράγραφο να αλλάζω. Θα σου πω κάτι, πίνω φραπουτσίνο μόκα κόκονατ χθες το βράδυ και έτσι με τρώει, δεν ξέρω τι, να ακούσω ράδια Θεσσαλονίκη ότικα και σου λέω εν τιμή, εντάξει δεν ακούω αλίμπερο, ο αναμάρτητος πρώτος στο Λίθο Βαλέτο ή όπως αλλιώς λέγεται. Και okay. τι συνέβη δηλαδή, καλό τι δεν ξέρω. Τηλεφωνία ένα παιδί, ναι. Ένας νόντας λέει από Μαρτίου και μιλάει με κάποιον ραδιοφωνικό παραγωγό. Ένα αστεράκι μικρού διαμετρήματος σε αυτή την πόλη τέλος πάντων, την επαφή της Ελλανίκ, την πρωτεύουσα της Μακεδονίας μας. Και αφού του λέει ό,τι του λέει τέλος πάντων, του ραδιοφωνικού παραγωγού, ο οποίος έχει αναφέρει την ίδια λέξη 7 φορές σε 8 δευτερόλεπτα. Σαν τη Σαλαμάνδρα που έμεινε ακίνητη 7 χρόνια έτσι, ναι. Μάλιστα. Δεν τις απειλές του Προκόπου Παυλόπουλου που και εκείνη η Σαλαμάνδρα, το ξέρεις έτσι. Ναι. Και λέει, κλείνοντας λέει, και επειδή στην Ταλκαδιά, θέλω να ζητήσω ένα κομμάτι. Ζητάει το κομμάτι χωρίς να γνωρίζει το όνομα του δημιουργού. Εμένα ο καφές μου έχει φύγει από τη μύτη εκείνη τη στιγμή. Και ο ηχολήπτης του ΜΑΝ, στο ΜΙΚ, σε λίγα δευτερόλεπτα το έχει πατήσει play. Εντυπωσιακό, γνώριζε ο ηχολήπτης δηλαδή εμένα.
τις ειδικές δυνάμεις της μουσικής, κύριο Μπατμανίδη. Έτσι, έτσι, ναι, ναι, ναι. Είμαι πολύ περήφανος, σε λίγα χρόνια, όπως και τοποθετήθηκα, ενδεχομένως οι χειρόγραφοι στίχοι μου να πολλούνται, ας πούμε, από τον κύριο Βελόπουλο, μαζί με τα χειρόγραφα του Ιησού Χριστού. Μπορούμε να κάνουμε διαφήμιση, ισχύει ακόμα το 231-052-1010. Αυτό είναι Λιακόπουλος, 2310, δεν το είπε σωστά, 2310-52-1010. Η Ελλάδα αιμορραγεί. Έτσι. Αυτό είναι Βελόπουλος. Πάλι κάνεις μπασάπ. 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 Ναι, ναι, ναι. Έτσι και αλλιώς είναι της μόδας την τελευταία διετία. Ναι, ναι, ναι. Υπάρχουν, θα κλείσω με ένα πολύ φωτεινό μήνυμα. Υπάρχουν στοές, κόμμα, συνέλληνες. Μια φωτεινή καλημέρα από τη Βοστόνη. Φιλιά, φιλιά στην αγαπημένη μας Βοστόνη. Να είσαι καλά. Καλημέρα, καλημέρα. Ή και καλησπέρα, μάλλον θα είναι βραδάκι. Όχι, βραδάκι, αποκυματάκι θα είναι. Και τα Νάξους μαζί μας και από τη Βοστόνη μπαίνετε στο nak.gr. Βλέπετε τις μεγαλύτερες μπράντες, λέει και ο Σταύρος. Επιλέγετε και πηγαίνετε έτσι, Μυσική και Αριστοτέλους, πλατεία Αγίας Σοφίας και Μεντιτερένεια Κόσμος. Αν θέλετε να κάνετε και μια δοκιμή, αλλά θα είναι ξεκάθαρη η επιλογή σας, οπότε μπορεί και να μην χρειαστεί, λέω εγώ. Και η αναδομό, αναδομό, μη με περνάτε για τρελό. Στην εποχή του Airbnb και της μακροχρόνιας μίσθωσης, ο στόχος για όσους έχουν ακίνητα είναι η αύξηση της αξίας των ακινήτων τους. Στην αναδομό αναλαμβάνουν οι άνθρωποι εκεί το διαχωρισμό μεγάλο χώρο σε μικρότερο, την ολική ανακαίνισή τους βελτιώνοντας αισθητικά και λειτουργικά τον χώρο σας. Μπείτε στο αναδομό pavlaanakenis.gr να πληροφορηθείτε ή επικοινωνήστε και στο 2311-24-15-08. Ήρθε η στιγμή, κυρίες και κύριοι, της αποχώρησης με ένα τραγούδι που υποσχέθηκα να παίξω, μια καινούργια ανακάλυψη. Το είδαμε στον Σύλλογο Φίλων Κακής Μουσικής, τον οποίον είμαστε αισίω, αλλά το συνεχώς ανακαλύπτουμε άλλα πραγματάκια.
Τριθούς. Φιλιά, τσάω.